Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Εάν δεν ξέρετε να ανοίγετε φύλλο, μην ανησυχείτε. Με αυτήν την τυρόπιτα έχετε τη λύση. Μπορείτε να τη φτιάξετε εύκολα και γρήγορα. Ακόμα και εσείς που είστε αρχάριοι. Μια τυρόπιτα πεντανόστιμη που πραγματικά πρέπει να τη δοκιμάσετε. Κοιτάξτε πόσο αφράτη είναι η τυρόπιτα. Βλέπετε? Τραγανή και αφράτη. Εξαιρετική. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Αυτό που θέλουμε αρχικά είναι να κοσκινήσουμε το αλεύρι μας. 600 ml χλιαρό νερό στη θερμοκρασία του αίματος. Δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ ζεστό το νερό, γιατί θα μας κάψει τη μαγιά και δεν πρόκειται να φουσκώσει ποτέ. Θα βάλουμε το δίχτυ μας και θα μετρήσουμε μέχρι το 10. Μια κοφτή κουταλιά της σούπας αλάτι 14 γραμμάρια, μια κουταλιά της σούπας ζάχαρη 14 γραμμάρια, 2 φακελάκια ξηρή μαγιά, η λεγόμενη στιγμιαία μαγιά 14 γραμμάρια. Μέσα στο αλεύρι θα προσθέσω τη ζάχαρη, τη μαγιά και το αλάτι. Θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά, ώστε να πάνε παντού όλα τα υλικά. Ως αρχή προσθέστε τη μισή ποσότητα του νερού που έχουμε. Η ίδια η ζύμη μας ζητάει νερό. Βλέπετε? Οπότε προσθέτουμε. Πάντα στις ζύμες θα θυμάστε υπάρχει περίπτωση να χρειαζόμαστε επιπλέον νερό ή επιπλέον αλεύρι. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η γλουτένη που έχει το αλεύρι μας. Γι' αυτό συμβαίνει αυτό. Προσθέτω όλη την ποσότητα του νερού. Δεν θέλω να ζυμώσετε με τις ώρες, το μόνο που θέλω είναι να γίνει μια ωραία μπάλα. Η υφή της ζύμης μου να είναι κολώδης και να μπορεί να είναι λία απαλή, με τέλεια υφή. Ξεκολλήστε τη ζύμη από τα τυχώματα. Κοιτάξτε πώς είναι η υφή της ζύμης. Έτσι τη θέλω. Σταυρώνουμε τη ζύμη μας. Κοιτάξτε. Η ζύμη μου θέλω να είναι ελαφρώς κολώδης. Βλέπετε τα χέρια μου? Σκεπάσαμε με μια μεμβράνη. Θα καλύψουμε με μια κουβέρτα και θα το αφήσουμε ώστε να μπορέσει να ηρεμήσει και να διπλασιαστεί η ζύμη μας. Τα τυριά που χρειαζόμαστε είναι 250 γραμμάρια ανθότυρο, 500 γραμμάρια φέτα, 150 γραμμάρια γκούντα ή ένταμ τριμμένο στο πολύ λεπτό, 1 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, 1/4 κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι και 130 γραμμάρια λιωμένο βούτυρο. Με ένα κουτάλι θα ανακατέψετε ώστε να πάνε τα υλικά παντού. Θέλω να τα ανακατέψετε πάρα πολύ καλά. Μετά από 2 ώρες, κοιτάξτε πόσο πολύ έχει φουσκώσει η ζύμη μας. Με μια σπάτουλα θα ξεκολλήσω τη ζύμη από τη μεμβράνη μου. Θα βάλω στα χέρια μου λίγο αλεύρι και θα ξεφουσκώσω τη ζύμη μου. Υπέροχη ζύμη. Με ένα τρυπητό θα προσθέσω λίγο αλεύρι πάνω στο τραπέζι. Θα προσθέσω τη ζύμη πάνω στο αλεύρι. Βλέπετε, έχω ένα πάρα πολύ καθαρό μπολ. Θα πάρω τη ζύμη μου από έξω και θα την πάω προς τα μέσα, στο κέντρο, έτσι. Τέλεια. Έχω μια καταπληκτική ζύμη. Με ένα μαχαίρι θα την κόψω στα 4. Έχουμε χωρίσει τη ζύμη μας σε 4 ίσια κομμάτια. Θα πάρω μια κουταλιά βούτυρο
και θα ρίξω στο τραπέζι. Θα πάρω τη ζύμη μου, όπως βλέπετε έτσι, και θα βάλω και από πάνω. Θέλω να την λαδώσω, να τη βουτυρώσω καλά. Έτσι. Θα τη βάλω στην άκρη και θα συνεχίσω με το επόμενο κομμάτι μου. Είναι τόσο πρόθυμη η ζύμη μου, βλέπετε, έχει φουσκάλες μέσα. Και συνεχίζουμε. Ακούστε τη ζύμη. Κάνει κλατς, κλατς, κλατς. Έχει μέσα φουσκάλες. Θα πάρω το πρώτο κομμάτι και θα το ανοίξω όσο περισσότερο μπορώ με τα χέρια μου. Βγάλτε τα δαχτυλίδια, γιατί ανοίγει τρύπες, βλέπετε. Θα πάρω τυρί, περίπου 1,5 με 2 χούφτες, και θα το πατήσω μέσα στη ζύμη μου. Και στις άκρες προσθέτουμε λίγο βούτυρο. Έτσι. Και το ανοίγω. Θα βάλω το τυρί. Πατήστε το να πάει μέσα στη ζύμη. Προσθέτουμε βούτυρο. Είναι πάρα πολύ ελαστική ζύμη. Βλέπετε. Δεν με έχει κουράσει καθόλου. Βούτυρο, 2 κουταλιές της σούπας. Απλώστε το να πάει παντού. Προσθέτω τυρί, 1,5 με 2 χούφτες. Πατήστε το να πάει μέσα στη ζύμη. Όσο αφήνουμε τη ζύμη, ξεκουράζεται, οπότε ανοίγει πολύ καλύτερα. Δεν με νοιάζει αν σκίσει. Είναι ένα κομμάτι που δεν με νοιάζει καθόλου. Βλέπετε, το σκίσα. Και τι έγινε. Ανοίξτε το και πατήστε το με τα χέρια σας, ώστε να απλωθεί και να ανοίξει αρκετά το φύλλο. Προσθέτω 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο. Θα λείψω παντού. Προσθέτω τυρί. Με το μαχαίρι θα κόψουμε τη ζύμη στη μέση. Θα το βάλουμε στην άκρη αυτό. Θα το ανοίξουμε. Προσθέστε τυρί στις άκρες. Προσθέτουμε βούτυρο. Χρησιμοποιήσαμε όλη την ποσότητα του τυριού τώρα. Προσθέτουμε το βούτυρο που έχουμε. 2 με 3 κουταλιές της σούπας έχουν μείνει. Όχι περισσότερο. Θα πάρω τη ζύμη και θα την βάλω από πάνω και θα το ανοίξουμε όπως μπορούμε. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Είναι έτοιμο. Τελειώσαμε. Το πιο δύσκολο κομμάτι τέλειωσε. Αυτό ήτανε. Θα πάρω το μεγάλο ταψί της κουζίνας. Θα βάλω από την κάτω τη μεριά ένα χαρίτι ψησίματος και θα προσθέσω λίγο ελαιόλαδο. Θα πάρω ένα μαχαίρι και θα κόψω τη ζύμη μου. Όπως βλέπετε, προσπαθώ να έχουν ακριβώς πάνω κάτω το ίδιο πάχος. Δεν με ενοχλεί αν είναι κάποια χιλιοστά διαφορά.
Όμως δεν θέλω το ένα να είναι 1 εκατοστό και το άλλο να είναι 5 εκατοστά. Παίρνουμε τη ζύμη, την στρίβουμε γύρω-γύρω και την βάζουμε μέσα στο ταψί. Ακόμα και κάποια κομμάτια, όπως αυτό παράδειγμα που το έκοψα εγώ εξ επίτηδες. Το στρίβω και το βάζω όπου θέλω εγώ. Έτσι κι αλλιώς η τυρόπιτά μου θα φουσκώσει. Θα γίνει διπλάσια. Με αποτέλεσμα να μην φαίνεται κανένα από το λάθος που μπορεί να έχετε κάνει. Μια εύκολη, γρήγορη και διασκεδαστική δουλειά. Η τυρόπιτά μας είναι έτοιμη μέσα στο ταψί. Όπως βλέπετε είναι πανέμορφη. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι το εξής. Θα το σκεπάσουμε με μια πετσέτα και θα το αφήσουμε ώστε να μπορέσει να διπλασιαστεί και ξανά η ζύμη. Όπως βλέπετε η τυρόπιτά μου έχει φουσκώσει πάρα πολύ. Αυτό που θα κάνουμε είναι το εξής. Θα πάρουμε 1 κρόκο και 3 κουταλιές της σούπας γάλα. Θα τα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά. Και με ένα πινέλο θα το προσθέσουμε στη τυρόπιτα. Προσοχή, μην πατάτε τη τυρόπιτα, πολύ απαλά, δεν θέλουμε να ξεφουσκώσει. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο, στους 180 έως 200 βαθμούς Κελσίου, αναλόγως το φούρνο. Θα ψήσουμε στη μέση του φούρνου στις αντιστάσεις, περίπου για 1 ώρα. Όταν πάρει ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα από την πάνω μεριά και από την κάτω τη μεριά, τότε σημαίνει ότι είναι έτοιμη. Έψησα τη τυρόπιτά μου για 1 ώρα ακριβώς. Είναι έτοιμη για να μπορέσουμε να την απολαύσουμε. Βλέπετε πόσο αφράτη είναι. Εύκολη, γρήγορη, πεντανόστιμη και καταπληκτική. Φίλοι μου, φτιάξτε τη και δοκιμάστε τη. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή απόλαυση. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!